Πάμε και λίγο πιο γρήγορα αν μπορείς μετά. Χαμπή μου, τι ήταν αυτό. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. 5, 56, 57, 58, 59, 60, φύγαμε. Στο 1 και 24. Εκκλησάκι στο δεξί μας χέρι, έτσι. Εκκλησάκι, ναι, πάνω στη στροφή θα είναι. Την ώρα που στρίβεις δεξιά. Από εκεί, συγγνώμη. Πάμε καλά. Πάμε 5, άρα στο 22, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Τέλεια. Και τώρα ψάχνουμε. 59. Το χρονόμετρο το πάτησε εσύ. Αγάπη μου. Ωραία, στην ταμπέλιτσα εκεί εμείς συνεχίζουμε ευθεία και όχι δεξιά. Ωραία, ευθεία. Ωραία. Και στην επόμενη ταμπέλα το όχι εδώ. Α, πανουριά, στρώμη κλπ. Εμείς ευθεία. Ωραία. Τέλεια. Και προχωράμε να βρούμε ένα εικονοστάσι σε σένα στο 2 και 16. Έχουμε 400 μέτρα περίπου. Άρα είμαστε καλά. Κόψε. Όχι, αυτή δεν είναι αυτή, δεν είναι αυτή, δεν είναι αυτή. Από κάτω πρέπει να γράφει συνεχής. Σε 250 μέτρα από τώρα είναι. Για ανοίξου λίγο το δρόμο, να τη βρούμε. Κόψε. Αυτή είναι. 3 και 6 εκεί. Έξι και 5,9 ήταν, έτσι. 3 και 5,9. Άρα στο 5 το έχεις περάσει περίπου. 2, 3, 4. Φύγαμε, τέλειο. 1 χιλιόμετρο. Εντάξει είμαστε. Είμαστε αρκετά καλά. Ένα λεπτό για κόβεις λίγο. Είμαστε πολύ καλά. Στο 1700-500 μέτρα και έχουμε σχεδόν 50 δεύτερα. Εντάξει, όχι, πήγε. Είπαμε 21 και... 32. Στο 709. Κόψε. Το κοντεύουμε, αγάπη μου, κόμμα, σταμάτα, κόψε. Κόψε πολύ. Να, το είδα. Κόψε, ναι, αλλά θέλουμε να είμαστε εκεί στο 2 και 2. Πού το είδες? Είναι το τσιμεντίνιο τυχείο εκεί πέρα. Okay. Αυτό λέει καθένα είναι. Ναι, είναι 30 μέτρα εκείνα, ναι. 2 πόσο? 2 και 2. Για πήγαινε λίγο πιο κοντά, να το δούμε. 54 είμαι. 2 και 2. Ωραία, εκεί είναι, να το είδα. Μια χαρά. Ναι. Λοιπόν, 5 και 9, ωραία. Το κοντεύουμε σε 100 κάτι μέτρα, να ξέρεις. Οπότε δεν είναι αυτό, νομίζω. Κόψε. Αυτό είναι, συγγνώμη. 5 και 9. Ωραία, πάμε. Και 3,87. Πόσο θέλουμε? Κόψε λίγο, 23. Αυτό είναι, καλώς ήρθατε. Ναι, κόψε, αυτό είναι. Και 23 εκεί. 20, 21, 22, 23. Τέλεια, άψογο. Τέλειωσε όλο. Και τώρα? Περίμενε, μισό λεπτάκι. Κάτω, ναι. Έχεις δει, συγγνώμη, εδώ. Τελειώσαμε? Ναι, αγάπη μου, τελειώσαμε. Πήγαμε να πεθάνουμε, αλλά τελειώσαμε. Κλείνω.